Είμαι η Νίνα, είμαι Cosmo Energy Master, πράγμα που σημαίνει ότι είμαι κοσμοενεργειακή θεραπεύτρια, κοσμοενεργειακή ιατρική επιστήμη, αναγνωρισμένη από το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Και να σας πω το εξής: εκεί που η κλασική ιατρική αδυνατεί ή δεν μπορεί ή σταματά, η κοσμοενεργειακή απλά ξεκινά. Γιατί πλέον και τα προβλήματα υγείας, όλα τα προβλήματα υγείας έχουν λύση. Και η λύση είναι γιατί η κλασική ιατρική λειτουργεί επί του συμπτώματος, ενώ η κοσμοενεργειακή ιατρική επιστήμη λειτουργεί επί της αιτίας. Γι' αυτό λοιπόν έχει τη δυνατότητα να φέρει την πλήρη αποθεραπεία, γιατί λειτουργεί σε κυταρικό επίπεδο. Τι σημαίνει αυτό? Εισχωρεί τόσο βαθιά στο κέντρο, στο πυρήνα του κυτάρου μας, δημιουργεί τις συνθήκες της υγείας μέσα από τη διαδικασία της αυτοΐασης του οργανισμού μας, με αποτέλεσμα να εξαλείψουμε διαπαντός οποιοδήποτε πρόβλημα υγείας, όσο σοβαρό και να είναι. Ναι, καλά ακούσατε, όσο σοβαρό και να είναι. Και δεν μιλάμε για θαύματα και δεν μιλάμε για πράγματα τα οποία δεν ισχύουν, αποδεδειγμένα με μελέτες και με ιατρικές εξετάσεις που αποδεικνύουν την πορεία σοβαρών ασθενειών μέχρι την πλήρη θεραπεία τους. Είμαι εδώ για να σε ενημερώσω για οτιδήποτε έχει σχέση με την κοσμοενεργειακή, για οποιοδήποτε πρόβλημα σε απασχολεί και θα ήθελες να ρωτήσεις, εάν και εφόσον αποφασίσεις ότι κουράστηκες με την κλασική ιατρική, με τα φάρμακα, με τον πόνο, με την απόγνωση και επιτέλους αποφάσισε να ζεις χωρίς ασθένειες. Είναι το πρώτο που χρειάζεται και είναι αρκετό να αποφασίσεις να ζεις χωρίς ασθένειες. Αν εσύ λοιπόν πάρεις αυτή την απόφαση για τον εαυτό σου, εγώ είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να την κάνεις πράξη. Τόσο απλά, μα τόσο απλά, χωρίς φανφάρες, χωρίς τυμπανοκρουσίες. Με την κοσμοενεργειακή ιατρική επιστήμη που είναι αναγνωρισμένη από το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Εμπιστεύσουμε και γίνε υγιής. Εύκολα και γρήγορα. Εξάλειψε τον πόνο. Έλα στη ζωή, απόλαυσέ τη. Με σωστή ποιότητα υγείας και ευημερίας. Εδώ, μαζί μου.